Καλώς ήρθατε στο διαδικτυακό κανάλι της Olive Epitome. Σήμερα είμαι πολύ ενθουσιασμένος γιατί έχω αγαπημένα μου υλικά. Έχω βρει υπέροχες σαρδέλες, μυρίζουν θάλασσα, φαίνονται λαχταριστές. Έχω το σταμναγκάθι, ένα άλλο υλικό το οποίο αγαπώ πολύ και φυσικά τι άλλο έχω, ελαιόλαδο. Olvia Green, της οικογένειας Georgie, από το νησί της Λέσβου. Αγαπημένο και αυτό, ποικιλίες Ανδραμητινή, Κολοβή, γηγενείς ποικιλίες από το νησί της Λέσβου, το οποίο είναι ιδιαίτερο γιατί παράγει κάποια χαρακτηριστικά αρώματα όπως το μπαχαρικό και η άγουρη μπανάνα. Σε συνδυασμό με το γλυκό και το πικρό που έχει το σταμναγκάθι, τις σαρδέλες και την ντομάτα είναι καταπληκτικό. Πριν ξεκινήσω τη συνταγή μου και μπω στη διαδικασία του ψαριού, έχω το ψωμί. Ένα προζυμένιο ψωμί που θα μας δώσει ωραία κρούτον που στη συνέχεια θα το τοποθετήσουμε όταν ολοκληρωθεί η συνταγή. Κόβουμε μια μακρόστενη φέτα και στίξ. Μετά από τα στίξ κόβετε μικρά τετράγωνα. Θα πάρουμε ένα μικρό ταψάκι. Θα ρίξουμε μέσα το κρούτον μας, τα κρουτονάκια μας. Ελαιόλαδο, λίγο αλάτι και θα τα πάμε στο φούρνο στους 160 με 180 βαθμούς, περίπου 15 λεπτά. Συνεχίζουμε με τις σαρδέλες. Χρησιμοποιώ το δάχτυλο, το μεγάλο δάχτυλο και ανοίγω πάνω στο κόκαλο. Αφαιρώ προσεκτικά, δεν βγάζω τελείως. Στην ουρά σπάω το κόκαλο και τοποθετώ ανάποδα στο πιατάκι. Και θα συνεχίσουμε με το μαρινάρισμα. Είναι πολύ σημαντικό να ξεκινήσετε από τα κρουτόν και από το ψάρι. Θα χρειαστούμε αλάτι, μπόλικο εδώ, σε αυτή την περίπτωση, διότι η σαρδέλα μας δεν θα ψηθεί. Θέλουμε να κρατήσουμε όλα τα στοιχεία της θάλασσας και επίσης τα ωμέγα 3. Κάτι το οποίο σε συνδυασμό με το ελαιόλαδο είναι πολύ ωφέλιμο για τον οργανισμό. Και μία επιπλέον υγρασία που θα μας βοηθήσει και για τη γεύση αλλά και για να γίνει πιο γρήγορα η σαρδέλα μας. Έχω εδώ αγουρίδα και ξύδι μισό-μισό. Αν δεν βρείτε αγουρίδα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μόνο ξύδι. Η αγουρίδα τι είναι? Είναι πράσινο άγορο σταφύλι που οι αμπελουργοί δεν το χρειάζονται και πατώντας το δημιουργούν ένα ξύδι από πράσινα άγουρα σταφύλια. Κρατάω στην άκρη τις σαρδέλες και μετράω 10 λεπτά. Δεν τις θέλουμε παραψημένες. Συνεχίζουμε. Έχουμε ωραίο σταμναγκάθι, το έχουμε πλύνει, το έχουμε καθαρίσει και θα ανοίξω το νεράκι μας να βράσει και ρίχνουμε και λίγο αλάτι. Όσο περιμένουμε να βράσει το νερό, θα πάρουμε λίγες ντομάτες να τις κόψουμε. Εδώ είμαστε ok, άρα μπορούμε να ρίξουμε τα χορταράκια μας. Πολύ ωραίο σταμναγκάθι. Θα ξεκινήσω να κόβω ντομάτες για να φτιάξω και μία σάλτσα, η οποία όμως δεν θέλουμε να μαγειρευτεί πολύ. Θέλουμε ίσα ίσα να ζεστάνουμε την ντομάτα. Και θα χρησιμοποιήσω και λίγα ντοματίνια. Πολύ ωραία, πολύχρωμα ντοματίνια που έχω και αυτά με διαφορετικές γεύσεις και χρώμα επίσης. Έχω έτοιμες τις ντομάτες μου. Τα χόρτα θέλουν λίγο ακόμα. Δεν τα πολυβράζουμε, είναι τρυφερά, είναι ωραία. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε σταμναγκάθι, είτε βλήτα, είτε άλλο άγριο χόρτο, το οποίο σας αρέσει. Δεν χρειάζεται να τα κρυώσουμε, θα τα χρησιμοποιήσουμε άμεσα. Το μόνο που θα κάνουμε όσο περιμένουν είναι να τους βάλουμε ελαιόλαδο. Μαρινάρουμε με ελαιόλαδο, αγουρόλαδο, Olvia Green. Πώς συνεχίζουμε? Έχουμε τις ντομάτες μας έτοιμες και θέλουμε να κάνουμε τη σάλτσα που σας είπα. Σχεδόν μαγειρεμένη. Είναι μια σάλτσα με κρεμμύδι, σκόρδο, ντομάτα, ντοματίνια και ελιές. Θα σας μιλήσω σε λίγο για αυτές τις ελιές οι οποίες είναι πεντανόστιμες. Κρεμμύδι, σκόρδο και είμαστε έτοιμοι. Και τώρα ξανά στο τηγάνι το ίδιο ελαιόλαδο. Σκόρδο, κρεμμύδι, υπέροχος ήχος. Αφήνουμε το κρεμμύδι να γλυκάνει. Δεν θέλουμε έντονες φωτιές. Το ελαιόλαδο γενικώς δεν αγαπάει την πολύ δυνατή φωτιά και δεν υπάρχει και κανένας λόγος. Το κρεμμύδι μπορεί να γίνει σε ελαιόλαδο το οποίο είναι σε μέτρια φωτιά. Σε αυτό το στάδιο θα ρίξω τις ντομάτες μου και χωρίς να καθυστερήσω, λευκό κρασί.
Δεν θέλουμε να παραγίνει πολύ προσοχή. Συνεχίζουμε λοιπόν. Έχουμε καθαρίσει τις σαρδέλες μας από το αλάτι, το ξύδι και την αγουρίδα και έχει πιει αρκετά από τα υγρά η σάλτσα μας και συνεχίζουμε με τις ελιές από την εταιρεία Κόνος, οι οποίες είναι φυσικής επεξεργασίας. Η μία είναι σε άλμη, μαύρες ελιές και οι άλλες είναι πατητές ελιές, ποικιλίας μάκρης. Τις προσθέτω λοιπόν στη σάλτσα μου, τις θέλω και αυτές να σιγοψηθούν. Θα σας θυμίσουν τις ψητές ελιές. Ωραία. Και κάπαρι. Έχετε δει ότι δεν έχω αλατίσει ακόμα, διότι παίρνω στοιχεία από τα υπόλοιπα υλικά. Θα πάρω αλάτι από τις ελιές και την κάπαρι. Πιπέρι, μπόλικο, και εγώ το αγαπώ, αλλά το αγαπάει και το ελαιόλαδο. Θα δείτε πόσο πολύ ταιριάζει. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι, δεν χρειάζεται να λιώσει και μπορούμε να συνθέσουμε το πιάτο μας. Θα κάνουμε εδώ δύο διαφορετικές τοποθετήσεις στο πιάτο μας. Η μία στο βαθύ, όπως θέλετε εσείς στο σπίτι σας μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε, και μία σε πιο ρηχό πιάτο. Βάλω λίγα χόρτα από εδώ, μαριναρισμένα με το ελαιόλαδο. Να κάνω ένα μικρό πιάτο εδώ, ένα μικρό ρεκτικό και δίπλα μία μεγαλύτερη σαλάτα, ζεστή, με σαρδέλες. Ένα πιάτο, μπορεί να είναι ορεκτικό, μπορεί να είναι σαλάτα, μπορεί να είναι και κυρίως γεύμα. Θα χρειαστούμε λίγο ξύσμα από λεμόνι πάνω στα χόρτα. Συνεχίζουμε με τη σάλτσα μας. Πολλές μυρωδιές. Το φαντάζεστε ότι είναι μια ιδιαίτερη σάλτσα. Είδατε, η σάλτσα δεν μαγειρεύτηκε πολύ. Μπορείτε, αν θέλετε από πριν, να έχετε αφαιρέσει τα κουκούτσια από τις ελιές. Οι σαρδέλες μας δεν έχουν μαγειρευτεί πολύ. Τις θέλουμε να είναι τραγανές. Το ίδιο και στο μικρό. Κάναμε ένα πολύ ωραίο ρεκτικό. Και τελειώνουμε τα πιάτα μας με φρέσκα βότανα. Άνηθο, μαϊντανό, ό,τι θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Επίσης, κρουτόν που ψήσαμε και πολύ ωραίο αγουρόλαδο. Για πάμε. Δεντρολίβανο μπορούσαμε να βάλουμε και μέσα στη σάλτσα. Ωραία. Έχουμε και πολύ ωραίο θυμάρι. Φρέσκια ρίγανη ή θρούμπι, ό,τι σας αρέσει. Παίρνουμε τα κρουτόν τώρα, τα οποία έχουν ψηθεί από πριν, και τοποθετούμε στο πιάτο ή πάνω στη σάλτσα, όπως σας αρέσει. Και η ώρα για το ελαιόλαδο. Δείτε χρώματα, θα δείτε λίγα νερά από τη σάλτσα σας. Μη σας ενοχλεί, με το ελαιόλαδο θα γίνουν μια υπέροχη σάλτσα. Καλή σας όρεξη, και χρώματα και γεύση και ένα ωραίο ελαιόλαδο που μυρίζει υπέροχα.